Χαίρετε. Χαίρετε. Τι ωραία δουλειά ήταν αυτή. Ένα χειροκρότημα να δώσουμε ακόμα μια φορά και για τις δασκάλες, για αυτούς τους ελευθέρους. Εγώ δεν ξέρω να πει καθαρά. Αυτό είναι καθαρά τέλεια. Ήταν συγκλονιστικό αυτό που είδαμε. Παιδιά, συγχαρητήρια. Συγχαρητήρια σε όλους και στους φυσικούς στα παιδιά, ήταν φοβεροί. Δεν ξέρω, δηλαδή μετά το κάτι τέτοιο δεν θα βάζα ομιλητή, να σου πω την αλήθεια. Καλά είναι το πράγμα, έτσι. Είναι ωραίο να φύγεις, ας πούμε, όλες αυτές τις εικόνες, όλα αυτά τα πέρα τα οποία είδαμε, τους ήχους, τα τέτοια. Συγχαρητήρια, παιδιά, δεν έχω λόγια. Τι να σας πω εγώ, τα παιδιά τα είπαν όλα, καλώς ανταμώσαμε, εγώ είμαι ο Λευτέρης. Από όλο που το βρίσκεται αυτό το βιογραφικό, εγώ το έχω κατεβάσει από παντού, δεν ξέρω. Όσο πέραν τα χρόνια το κάνω πιο απλό. Ο Λευτεριάδης είναι ψυχολόγος και συγγραφέας, αυτό το τέλος. Όλα τα υπόλοιπα δεν ξέρω που τα βρίσκεται. Ντρέπομαι λίγο, ίδρος εκεί πέρα καθώς διαβάζατε. Ξέρετε, όταν ξεκινάς πρώτη φορά εκεί πέρα, μόλις ανοίξαμε το γραφείο, λέγαμε να το βάλω και αυτό, βάλω και Στέφανε. Να βάλουμε ότι και στο στρατό έκανες αυτό, βάλω και αυτό. Να βάλουμε και αυτό το σεμινάριο, βάλω και αυτό. Και έβγαινε αυτό τέτοιο. Όσο περνάνε τα χρόνια, εδώ πέρα η Ελένη είναι συνάδελφος εδώ πέρα, κοινωνική λειτουργός, τα ξέρει αυτά. Λοιπόν, όσο περνάνε τα χρόνια, λίγο αρχίζεις, ας πούμε, και θες πιο λίγα πράγματα. Καλώς ανταμώσαμε. Εδώ και 2 χρόνια προσπαθούμε να κάνουμε έτσι, αυτήν εδώ πέρα τη συνάντηση με τους ανθρώπους του Συλλόγου και αξιωθήκαμε σήμερα να το κάνουμε. Χαίρομαι έτσι που καθυστερήσαμε, γιατί μπόρεσα να παρακολουθήσω και αυτό. Πραγματικά ήταν υπέροχο. Να ευχαριστήσω όλους τους συντελεστές αυτής της σημερινής εκδήλωσης. Να ευχαριστήσω και όλους εσάς που κάνατε τον κόπο, να σας πω συγχαρητήρια για τα παιδιά σας άλλη μια φορά, και να σας ευχαριστήσω και όλους εσάς που κάνατε τον κόπο έτσι να έρθετε σήμερα εδώ πέρα, σε αυτή την όμορφη βραδιά. Παιδιά, βία και πανσεξουαλισμός. Αυτό θα είναι το θέμα μας σήμερα. Παιδιά, βία και πανσεξουαλισμός. Ξέρετε, μια ομιλία, ένα βιβλίο, μια εκπομπή, μια συζήτηση δεν μπορούν να δώσουν λύσεις σε όλα αυτά εδώ πέρα τα πράγματα με έναν τρόπο μαγικό. Και δεν μπορούν να δώσουν λύσεις, ειδικά όταν συζητάμε τόσο σοβαρά θέματα, όπως το σημερινό θέμα το οποίο πραγματευόμαστε. Αυτό το οποίο μπορεί να κάνει μια ομιλία, αυτό το οποίο μπορεί να κάνει ένα βιβλίο, αυτό το οποίο μπορεί να κάνει μια συνάντηση σαν τη σημερινή, είναι να δώσει, να εγείρει κάποιους προβληματισμούς, τους οποίους ο καθένας, φεύγοντας από εδώ πέρα και η καθεμία, θα τους πάρει σπίτι και θα προσπαθήσει να τους χρησιμοποιήσει τους προβληματισμούς αυτούς, ούτως ώστε να εξάγει συμπεράσματα και να δουλέψει πάνω σε οτιδήποτε τον απασχολεί. Αυτό θα προσπαθήσουμε να κάνουμε και σήμερα. Θα προσπαθήσουμε να δώσουμε κάποια μικρά σημεία καθαρά προς τον προβληματισμό και ανάλογα με τον χρόνο μας, δεν ξέρω εδώ πέρα οι υπεύθυνοι τι χρόνο θα έχουμε στο τέλος, με πολύ μεγάλη χαρά να κάνουμε και μια συζήτηση για να υπάρξει κάποια ερώτηση κτλ. Λοιπόν, δεν θα κουράσουμε πολύ, πάμε να πούμε και ο Θεός βοηθός. Λοιπόν, ξέρετε, 3 πράγματα είναι ο άνθρωπος. Ο άνθρωπος είναι 3 πράγματα, αγαπητοί μου. Ο άνθρωπος είναι γονίδια, ο άνθρωπος είναι περιβάλλον και ο άνθρωπος είναι επιλογή. Τα γονίδια τα κληρονομεί ο καθένας από τους γονείς του. Τα κληρονομεί από τους παππούδες, τα κληρονομεί τα γονίδια της γιαγιάδας, από τους προγόνους γενικότερα. Και όσον αφορά τα γονίδια, ξέρετε, λίγα πράγματα μπορούμε να κάνουμε οι άνθρωποι. Είναι μια κληρονομιά τα γονίδια που έρχεται και μας κατσικώνεται στο κεφάλι. Και κάθε φορά, απλά να κουβαλάμε, και κάθε φορά που προσπαθούμε να το πειράξουμε, αυτή την κληρονομιά, έτσι προσπαθούμε να επέμβουμε σε αυτό το οποίο ονομάζεται γονίδιο, σε αυτό το ονομάζεται γονίδια, συνήθως δεν τελειώνει καλά, δεν πάει καλά αυτή η ιστορία. Θέλετε να δείτε, ας πούμε, πότε έγινε αυτά. Κοιτάξτε, γυρίστε πίσω εκεί πέρα με το Χίτλερ, αυτούς εκεί πέρα, αυτά που κάνανε. Δεν πηγαίνουν καλά οι ιστορίες όταν ο άνθρωπος προσπαθεί να βάλει χέρι στα γονίδια του. Λοιπόν, αυτό είναι το πρώτο κομμάτι. Το δεύτερο κομμάτι είναι το περιβάλλον, αγαπητοί. Το περιβάλλον είναι ένα κομμάτι το οποίο παίζει καθοριστικό ρόλο στην δημιουργία του, στην εξέλιξη του ανθρώπου. Το περιβάλλον ξεκινάει από την κοιλιά της μάνας. Άκρας, έχουμε έναν θεολόγο εδώ πέρα, κάπως έτσι το λέει, συλλήψεως. Από εκεί πέρα ξεκινάει, από τη στιγμή της σύλληψης, ξεκινάει και επηρεάζει το περιβάλλον
το έμβριο. Η γενετική μελετάει αυτή την περίοδο, είναι μέχρι και τη γέννηση και μας ακολουθεί το περιβάλλον μέχρι το τέλος της ζωής. Περιβάλλον τι είναι? Περιβάλλον είναι οι γονείς, περιβάλλον είναι το σχολείο, περιβάλλον είναι η εκκλησία, περιβάλλον είναι οι παρέες, περιβάλλον είναι οι φίλοι, όλα αυτά εδώ πέρα που βρίσκονται και μας περιβάλλουν κατά τη διάρκεια της ζωής μας. Αυτό είναι το δεύτερο πραγματάκι. Και το τρίτο πράγμα, το οποίο καθορίζει τον άνθρωπο, είναι η επιλογή. Το τι θα επιλέξει ο κάθε άνθρωπος να κάνει με αυτά τα οποία έχει στην πλάτη. Με τα γονίδια που κουβαλάει λοιπόν και με το περιβάλλον μέσα στο οποίο έχει μεγαλώσει. Με όλα τα εύκολα, με όλα τα δύσκολα, με όλα τα θετικά, με όλα τα αρνητικά. Το πώς επιλέγει να διαχειριστεί λοιπόν τη ζωή του. Αυτά τα τρία, σε αναλογία που δεν μπορούμε να καθορίσουμε εμείς εκ των προτέρων, είναι αυτά που καθορίζουν και μας φτιάχνουν έτσι ως πρόσωπα, ως ανθρώπους σήμερα. Εμείς εδώ πέρα σήμερα μαζευτήκαμε για να. Νομίζω έχει μια θέση εδώ πέρα και εδώ πέρα έχει μια θέση, αν θέλετε, ελάτε. Εμείς εδώ πέρα σήμερα μαζευτήκαμε για να πούμε. Έχει θέση εδώ μπροστά, ελάτε. Μαζευτήκαμε για να πούμε κάποια πραγματάκια για το δεύτερο κομμάτι. Για το δεύτερο κομμάτι, για το περιβάλλον. Για το πώς το περιβάλλον επηρεάζει και διαμορφώνει τα παιδιά σε σχέση με τη βία και σε σχέση με όλη αυτή την κουλτούρα του πανσεξουαλισμού την οποία βιώνουμε σήμερα. Λοιπόν, για να μπορέσουμε να το κάνουμε αυτό, θέλω να φανταστούμε μια εικόνα. Θέλω να φανταστείτε ένα σποράκι, ένα μικρό σπόρο. Αυτό εδώ πέρα το σποράκι είναι το σποράκι από ένα φυτό, από ένα δέντρο, ας πούμε. Το σποράκι αυτό βρίσκεται στα χέρια μας και αυτό το σποράκι θα μπορούσαμε να πούμε ότι είναι το γονίδιο. Καλούμαστε εμείς αυτό εδώ πέρα το σποράκι να το πάρουμε και να το κάνουμε ένα πολύ μεγάλο δέντρο. Λοιπόν, ποιοι είμαστε εμείς? Είμαστε το σχολείο, είμαστε η πανεπιστήμια, είμαστε οι φίλοι, είμαστε οι παππούδες, οι γιαγιάδες κτλ. Λοιπόν, και μας ζητήθηκε λοιπόν να πάρουμε το σποράκι, να το κάνουμε ένα μεγάλο δέντρο και να γίνει, ας πούμε, ένα πλατάνι μεγάλο τετρανό. Ένα πλατάνι πάνω στο οποίο τα φύλλα θα μπορούν να μαζεύονται πουλιά και να κάθονται. Το σποράκι αυτό να γίνει πλατάνι. Ένα πλατάνι κάτω από το οποίο θα μπορούν να έρχονται οι άνθρωποι και να χαίρονται τη σκιά του. Θα μπορούν να έρχονται τα παιδιά και να παίζουν. Μπορεί να μην είναι πλατάνι, μπορεί να είναι μια μιλιά, μπορεί να είναι μια κλαδιά του σποράκι, να βγει κάτι άλλο. Ούτως ώστε να βγάλει φρούτα, να καρπίσει και τα φρούτα αυτά να μπορέσουν να ταΐσουν κόσμο, να ταΐσουν πεινασμένους, να παρηγορήσουν κόσμο. Λοιπόν, αυτή είναι η δουλειά μας. Τι βλέπουμε αυτό το παράδειγμα? Βλέπουμε ότι εμείς που είμαστε στο περιβάλλον δεν έχουμε υποχρέωση απλά να μεγαλώσουμε ένα σπόρο. Έχουμε υποχρέωση τον σπόρο, τον οποίο θα τον μεγαλώσουμε και θα τον κάνουμε δέντρο, να τον κάνουμε και κάτι χρήσιμο για την κοινωνία. Δεν είναι απλά να βγάλει έναν κορμό και 5 κλαδιά. Πρέπει το σποράκι αυτό που θα φυτέψουμε κάτω να έχει να προσφέρει και κάτι. Να μην είναι μια άκρατη προσπάθεια όλα αυτή. Λοιπόν, και το ίδιο ακριβώς γίνεται με τα παιδιά μας. Το να πάρεις ένα παιδί και να το ταΐσεις και να το ποτίσεις είναι κάτι εύκολο. Το να πάρεις όμως ένα παιδί, να το μεγαλώσεις και να το κάνεις κάτι χρήσιμο για την κοινωνία, αυτό εδώ πέρα είναι κάτι δύσκολο. Προσέξτε τώρα, ένα υγιές δέντρο έχει ρίζες, έχει φύλλωμα, έχει κορμό, έτσι, και όλα αυτά είναι πλούσια, είναι σπιτός ο κορμός, φεύγει προς τα πάνω κτλ. Λοιπόν, εάν λείπουν είτε οι ρίζες, είτε το φύλλωμα, είτε ο κορμός, το δέντρο αυτό μπορεί να αναπτυχθεί γιος. Το ίδιο πράγμα συμβαίνει με τα παιδιά. Αν δεν έχουν καλές ρίζες τα παιδιά, όσο και να θέλουν, δεν μπορούν να μεγαλώσουν σωστά. Και αν δεν έχουν καλό προορισμό, αν δεν έχουν έτσι έναν κορμό ο οποίος να φεύγει προς τα πάνω, πάλι δεν μπορεί να γίνει υγιώς η δουλειά μας, θα στραπώσει η δουλειά. Αυτό είναι το πρώτο σημείο το οποίο θέλω να κρατήσουμε σήμερα από αυτήν εδώ πέρα τη συνάντησή μας, αγαπητοί μου. Είναι λίγο μεγάλη εισαγωγή, αλλά έπρεπε να ξεκινήσουμε έτσι. Λοιπόν, γονίδια, περιβάλλον και επιλογή. 3 πράγματα οι άνθρωποι. Εμείς είμαστε το περιβάλλον και σκοπός είναι να δημιουργήσουμε ρίζες και προορισμό στα παιδιά μας και να τα κάνουμε κάτι χρήσιμο για την κοινωνία. Λοιπόν, και πάμε λοιπόν τώρα να τρέξουμε λίγο τη σκέψη μας σε πιο εύκολα πραγματάκια. Μέχρι πότε επηρεάζει το περιβάλλον τον άνθρωπο, μέχρι πότε επηρεάζει το περιβάλλον ένα παιδί. Κοιτάξτε, η αλληλεπίδραση του περιβάλλον δεν τελειώνει ποτέ. Είναι μια διαδικασία που ξεκινάει, όπως είπαμε, από τη στιγμή που γίνεται η σύλληψη και φτάνει μέχρι τη στιγμή που θα κλείσουμε τα μάτια μας. Παρ' όλα αυτά, αυτό το οποίο διαφέρει είναι το μέγεθος της επίδρασης. Το μέγεθος της επίδρασης του περιβάλλοντος πάνω στον άνθρωπο. Σε γενικές γραμμές, θα μπορούσαμε να πούμε ότι όσο πιο μικρό το παιδί, τόσο πιο εύπλαστο. Και όσο μεγαλύτερο
μεγαλώνει, τόσο πιο δύσκολα επηρεάζεται από γύρω από το περιβάλλον, από τους γονείς και από το σχολείο κτλ. Προσπαθώντας να κάνουμε έτσι μια διάκριση, θα μπορούσαμε να πούμε ότι οι καθοριστικές φάσεις που πλάθουν ένα παιδί, αγαπητοί μου, είναι τρεις. Η προγενετική, η δεύτερη, η οποία είναι η βρεφική και η παιδική, αυτές πάνε μαζί, και στο τέλος θα λέγαμε ότι είναι η σχολική ηλικία. Λοιπόν, πάμε να τις δούμε μία προς μία. Αρχικά είναι η προγενετική, είναι η κοιλιά της μαμάς. Από την κοιλιά ακόμα, εκεί πέρα οι σκέψεις, τα συναισθήματα, οι αντιλήψεις, η στάση της μητέρας, όλα αυτά εδώ πέρα τα πράγματα που κάνουν, προγραμματίζουν το μωρό σε συναισθηματικά και σε νοητικά μοντέλα. Από την 6η εβδομάδα κιόλας και μετά, ας πούμε, της ενδομήτριας ζωής του βρέφους, εκεί πέρα παρατηρούμε η κεφαλική δραστηριότητα. Λοιπόν, βλέπουμε ότι τα έμβρια μέσα στη κοιλιά της μαμάς ακόμα τι κάνουν, ανταποκρίνονται στα συναισθήματα της μαμάς, ανταποκρίνονται στις δραστηριότητες της μαμάς. Όταν η μαμά χαλαρώνει το έμβριο. Όταν η μαμά είναι έτσι σε μεγαλύτερη ένταση και αυτό αρχίζει η κοιλιά μέσα γίνεται δραστήριο. Και έχουμε έρευνες οι οποίες μας δείχνουν ότι το έμβριο βιώνει τη ζωή. Αυτό εδώ πέρα, εντάξει, είναι κάποιες έρευνες αυτές, ότι βιώνει τη ζωή ακριβώς όπως τη βιώνει και η μητέρα. Λοιπόν, τέλος πάντων, αυτό που θέλω να κρατήσουμε είναι ότι η μετάδοση των θετικών συναισθημάτων που περνάνε στο μωρό και που δημιουργούν ηρεμία, που δημιουργούν ασφάλεια, που δημιουργούν έτσι μια εμπιστοσύνη, ενώ από την άλλη, στην αντίθετη περίπτωση, τα αρνητικά συναισθήματα κάνουν το έμβριο, παρουσιάζουν το έμβριο, προκαλούν υψηλούς καρδιακούς παλμούς, έντονη δραστηριότητα κτλ. Από την κοιλιά της μάνας, λοιπόν, γίνεται εκείνη η πρώτη ζύμωση. Σε μια δεύτερη φάση, αν μπορέσουμε να δώσουμε ηλικιακά, θα πούμε ότι είναι από τη στιγμή της γέννησης μέχρι και την ηλικία των 5 ετών. Εκεί, αγαπητοί μου και αγαπητές μου, είναι που εξελίσσονται τα πιο σημαντικά στάδια ανάπτυξης του παιδιού. Εκεί πέρα έχουμε τη διαμόρφωση του παιδιού σε συναισθηματικό επίπεδο, σε οπτικό και κινητικό επίπεδο, σε γλωσσικό επίπεδο, σε γνωστικό επίπεδο και σε κοινωνικό επίπεδο, στο κοινωνικό τομέα, δηλαδή στη σχέση με τα άλλα παιδιά κτλ. Και στο τρίτο στάδιο έχουμε τη σχολική ηλικία. Υπολογίζουμε περίπου ότι αυτή η ηλικία ξεκινάει και από την πρώτη δημοτικού, ξέρω εγώ, μετά τα νύχια, γύρω στα 6 και φτάνει μέχρι τα 12 χρόνια. Σε αυτή την ηλικία δεν συμβαίνουν μεγάλες αλλαγές. Δηλαδή, ό,τι δουλειά έχεις κάνει, την έχεις κάνει μέχρι τα 5. Μέχρι τα 6. Προσέξτε. Μέχρι εκεί πέρα. Μετά τα 6, εντάξει, πάλι παρεμβαίνει στο παιδί, ρε παιδί, αλλά αν θα μπορούσαμε να το δώσουμε με ένα παράδειγμα, θα ήταν ότι παίρνουμε εδώ πέρα ένα κούτσουρο, ένα από τα κούτσουρα, δεν ξέρω αν τα βλέπετε, έχει κάτι κούτσουρο εδώ πέρα, το βάζουμε πάνω και το σμιλεύουμε, το σκαλίζουμε το κούτσουρο αυτό. Κάνουμε τις γωνίες, τα βασικά τα κάνουμε μέχρι τα 5-6 χρόνια. Από εκεί και πέρα, εντάξει, βάζουμε πάνω τις λεπτομέρειες. Εάν εγώ το κούτσουρο το έχω σκαλίσει στραβά, έτσι, μέχρι τα 5, αυτό το πέρα πια δεν διορθώνεται μετά. Λοιπόν, από εκεί και πέρα έχουμε και άλλες φάσεις, έχουμε την εφηβεία, έχουμε την ενήλικη ζωή, συνεχίζει ο άνθρωπος, αλληλεπιδρά με το περιβάλλον, αλλά όπως είπαμε, είναι πιο δύσκολο αυτός ο άνθρωπος να αλλάξει αν έχει πάρει έναν δρόμο. Όταν φυτεύεις ένα μικρό δεντράκι, όταν είναι μικρό, μπορείς να το κατευθύνεις όπου θέλεις. Βάζει ένα, δείτε εδώ, παίρνω το δεντράκι, το πάω εδώ, το πάω εκεί πέρα, το σπρίγκω, το κάνω τώρα. Όταν όμως περνάνε τα χρόνια και ο κορμός έτσι μεγαλώνει και σκληραίνει, εκεί πέρα δεν μπορείς να κάνεις παρεμβάσεις. Αυτό είναι το δεύτερο σημείο που θέλω να κρατήσουμε από τη σημερινή μας συνάντηση, αγαπητοί και αγαπητές. Λοιπόν, κοιλιά της μαμάς, πρώτη παιδική ηλικία μέχρι τα 5, που είναι η πιο σημαντική φάση, και μετά από τα 6 μέχρι τα 12, όπου εκεί πέρα κάνουμε μικροπαρεμβάσεις. Και θα πει κάποιος, οκ. Και εμείς, δηλαδή, τι μας ενδιαφέρουν όλα αυτά, δηλαδή, γιατί τα συζητάμε όλα αυτά. Γιατί πρέπει να τα πούμε όλα αυτά. Κοιτάξτε, θα χρησιμοποιήσουμε ένα παράδειγμα, όχι πολύ ευχάριστο, για να μπορέσουμε να κατανοήσουμε το γιατί υπόνονται όλα αυτά τα πραγματάκια. Στην υγεία σας. Μιλώντας με κάποιους φίλους μου γιατρούς, εγώ αυτό το πέρα θα με συγχωρέσετε άμα κάνω λάθος. Λίγο διάβασα, όχι πολύ για αυτό το πράγμα. Μίλησα λίγο πολύ με κάποιους φίλους γιατρούς. Μου λέγανε, μιλήσαμε για τον καρκίνο, ότι και μου είπαν ότι ο καρκίνος, όταν η καρκίνη είναι πιο επικίνδυνη σε μικρές ηλικίες, από ό,τι κατάλαβα έτσι όπως μου το εξήγησαν,
Έτσι, γιατί εκεί πέρα λέει τα κύτταρα πολλαπλασιάζονται πιο γρήγορα, οπότε και τα καλλιτεργή κύτταρα, οπότε και τα κλινικά κύτταρα μπορεί και αυτά, όπως το κατάλαβα εγώ, να πολλαπλασιάζονται και αυτά πολύ γρήγορα, οπότε είναι πιο επικίνδυνη η καρκίνη. Ενώ σε μεγάλες ηλικίες που εκεί πέρα δεν πάει τίποτα, πάνε σιγά σιγά τα πράγματα, εκεί πέρα τα καρκινικά κύτταρα δεν πολλαπλασιάζονται με την ίδια ταχύτητα. Λοιπόν, και ο κίνδυνος, ας πούμε, το να πάθει ο άνθρωπος κάτι είναι μικρότερο σε σχέση με μια μικρή ηλικία. Λοιπόν, το ίδιο ακριβώς πράγμα συμβαίνει και με τα παιδιά. Η έκθεση σε αρνητικές εικόνες, η έκθεση σε αρνητικούς ήχους, τραγούδια, ακούσματα κτλ. Η έκθεση σε αρνητικές ειδήσεις. Ειδήσεις. Ανοιχτή τηλεόραση, όλη μέρα παίζει. Λοιπόν, σε μικρότερες ηλικίες, τι κάνουν? Πολλαπλασιάζουμε τον αρνητικό αντίκτυπο που υπάρχει στην ψυχοσύνθεση του παιδιού. Λοιπόν, όταν συμβαίνει αυτό εδώ πέρα, ας πούμε, μέχρι τα 12, είναι πολλαπλάσια τα αρνητικά, η αρνητική επίδραση, ας πούμε, σε έναν άνθρωπο που είναι στα 15, στα 20, στα 25, στα 30, στα 40, στα 50 του χρόνια. Με λίγα λόγια, ό,τι μπαίνει στην παιδική ψυχή, γιγαντώνεται. Ό,τι μπαίνει στην παιδική ψυχή, πολλαπλασιάζεται. Βάζουμε κάτι καλό μες στην παιδική ψυχή, στα 5 και στα 6 και στα 10 και στα 12. Αυτό εδώ πέρα θα πολλαπλασιαστεί σε κάτι καλό. Βάζουμε κάτι κακό μέσα στο παιδί. Αυτό εδώ πέρα θα πολλαπλασιαστεί σε κάτι κακό. Λοιπόν, αυτό αντιλαμβανόμαστε τι σημαίνει. Αυτό εδώ πέρα σημαίνει πως όποιος αποκτήσει και βάλει χέρι στην εκπαίδευση των παιδιών σε αυτές τις ηλικίες, λοιπόν, στο μεγάλο των παιδιών σε αυτές τις ηλικίες, αυτομάτως μπορεί μαζικά να επηρεάσει την πορεία, έτσι τόσο του παιδιού σε προσωπικό επίπεδο, αλλά και την πορεία μιας ολόκληρης κοινωνίας. Αντιλαμβάνεστε. Αν εγώ θέλω να ελέγξω μυαλά και συνειδήσεις, δεν χρειάζεται να προσπαθήσω. Ούτε να σφάξω, ούτε να πολεμήσω, ούτε τίποτα. Πάω στα 5 και στα 3 και στα 4 και στα 6 και στα 7 και βάζω χέρι εκεί. Χαλαρά. Λοιπόν. Και ναι, αυτό εδώ πέρα μπορεί να γίνει έτσι με έναν πολύ καλό τρόπο, όπως αυτό που είδαμε με τα παιδιά, συγχαρητήρια πάνε παιδιά. Λοιπόν, μπορεί να γίνει, βάζουμε χέρι έτσι στην παιδική ψυχή και κάνουμε τόσο ωραία πράγματα όπως αυτό. Ναι, αλλά αν γίνει με τον αντίστροφο τρόπο, εκεί τι γίνεται? Θέλετε παραδείγματα? Παιδοναζώματα, επιτυχοκρατίας. Ποιοι ήταν οι πιο φοβεροί, ας πούμε, στην τουρκοκρατία εκεί πέρα? Ποιοι ήταν οι πιο φοβεροί πολεμιστές, ας πούμε, της Οθωμανικής Δημοκρατίας? Δεν ήταν οι Γενιτσάροι. Τα τάγματα του Γενιτσάρα. Γιατί βάλε και ξέρανε τι κάνουν. Λοιπόν, θέλετε άλλο παράδειγμα? Ναζιστικές νεολαίες. Τι κάνανε? Μαζεύανε εκεί τα παιδιά, καλά ειδικά εκεί στο τέλος του πολέμου, είχε κάτι πολύ ωραίες ταινίες. Εκεί στο τέλος που βάζει κάτι τις ειδικάτες, ξέρω, 13-15 χρονών, ας πούμε, να πάνε να πολεμήσουν, ξέρω. Μπαίναν οι Ρώσοι μέσα. Δηλαδή, δείτε, αυτά έχουν εφαρμοστεί. Αυτά έχουν εφαρμοστεί. Λοιπόν, θέλετε άλλα παιδομαζώματα στον εμφύλιο. Σε εμάς πάνω, εγώ από το Σιδηρόπουλο το ξέρω, σε εμάς πάνω εκεί πέρα, βγαίνανε, ας πούμε, στα αυτές και μαζεύανε παιδιά. Μαζεύανε παιδιά, πήγαινε στα βουνά. Λοιπόν, βλέπουμε λοιπόν ότι όποιος θέλει να διαμορφώσει, ας πούμε, να διαμορφώσει ένα status quo, ένα κατεστημένο, μια νέα τάξη των πραγμάτων, τι μπορεί να κάνει στο χέρι, να στοχεύσει, ας πούμε, στις ηλικίες, στις παιδικές ηλικίες. Λοιπόν, και ανέμακτα, εύκολα, χωρίς ιδιαίτερο, ας πούμε, κόπο και χωρίς ιδιαίτερα, ξέρω εγώ, ξόδρα, να φτάσει στην κατάσταση πέρα που θέλει. Παιδιά, συγχαρητήρια ξανά. Λοιπόν, αυτό είναι το επόμενο σημείο. Το τρίτο σημείο το οποίο θέλω να κρατήσω για σήμερα. Ό,τι καλλιεργήσεις, καλό ή κακό, σε αυτές εδώ πέρα τις ηλικίες, θα πολλαπλασιαστεί. Και όποιος βάλει χέρι σε αυτές τις ηλικίες, μπορεί να ορίσει την εξέλιξη των κοινωνιών. Λοιπόν, πάμε λίγο να αναπτύξουμε τις σχέσεις μας, τώρα που ζεσθενόμαστε, να αναπτύξουμε τις σκέψεις μας λίγο παραπάνω. Δεν θα πούμε εδώ πέρα στατιστικά και έρευνες. Λοιπόν, με τέτοια πρόσβαση που έχει στην πληροφορία, βλέπω όλοι έχετε κινητά κτλ. Μια απλή αναζήτηση στο διαδίκτυο μπορούμε να πούμε ότι δεδομένα χρειαζόμαστε. Εγώ θα σας μιλήσω από την κλινική μου εμπειρία. Έτσι, από όλες αυτές τις ώρες που έχω περάσει με κόσμο στο γραφείο, και είναι πολλές οι ώρες αυτές. Λοιπόν, ένα λεπτάκι εδώ πέρα, εδώ είμαστε. Η πλειοψηφία των παιδιών θα λέγαμε ότι αν μπορούσαμε να κατηγοριοποιήσουμε τα προβλήματα, θα κατηγοριοποιούσαμε τα προβλήματα που αντιμετωπίζουν, ας πούμε, τα παιδιά μας σήμερα σε τρεις κατηγορίες. Η πλειοψηφία των παιδιών. Το πρώτο πρόβλημά μας, ας πούμε, σε σχέση με τα παιδιά, με τη νέα γενιά, είναι ότι δεν υπάρχει κανένα σεβασμός απέναντι σε θεσμούς, δεν υπάρχει σεβασμός απέναντι σε πρόσωπα, σε σύμβολα, σε αξίες. Ένα το κρατούμενο.
Το δεύτερο πρόβλημά μας είναι η επιθετική συμπεριφορά η οποία εμφανίζεται τόσο σε σωματικό επίπεδο, όσο και σε σεξουαλικό επίπεδο, όσο και σε ψυχολογικό επίπεδο, λεκτικό κτλ. Είτε σε μεγαλύτερους ανθρώπους, είτε σε συνομιλίκους. Και το τρίτο κομμάτι είναι η υπερβολική ενασχόληση των παιδιών με οτιδήποτε σεξουαλικό. Προφασιζόμενη μια σεξουαλική απελευθέρωση, ας πούμε, από τα ταμπού που κουβαλούσαμε, ας πούμε, τις προηγούμενες γενιές. Αν έπρεπε, θα μπορούσε κάποιος να χαρακτηρίσει σήμερα την εποχή ως μια δεύτερη σεξουαλική απελευθέρωση μετά από αυτή που είχε τότε το 1970, 1960, 70, 80 εκεί πέρα. Λοιπόν, οπότε τρία προβλήματα βασικά. Κανένα σεβασμό σε αξίες, θεσμούς, πρόσωπα. Δεύτερον, βία σε οποιαδήποτε μορφή. Και τρίτον, πανσεξουαλισμός. Λοιπόν, δεν ξέρω αν συμφωνείτε, αυτό είναι μια προσωπική μου εκτίμηση. Και για να προλάβουμε λίγο έτσι, γιατί έχουμε μπορεί κάποιος να πει, εντάξει, η βία είναι κάτι κακό. Τη βία την καταδικάζουν όλοι πάρα πολύ εύκολα. Την καταδικάζουν τη βία εύκολα οι άνθρωποι. Τα σεξουαλικά όμως, τα τέτοια, εκεί πέρα, η απόρριψη, ας πούμε, των παραδοσιακών θεσμών, αυτό μπορεί να μην είναι τόσο κακό. Λοιπόν, θα σας μιλήσω πάλι ως ψυχολόγος και θα σας πω ότι όλα αυτά είναι ποσά ανάλογα με την αύξηση της ψυχοπαθολογίας. Μπορείτε να δείτε δεδομένα σε αυτό το πραγματάκι. Δείτε ότι έχουμε, όταν αυξάνονται όλες οι ενασχόλησεις με τα σεξουαλικά κτλ. Έχουμε ταυτόχρονη αύξηση της ψυχοπαθολογίας. Καταθλίψεις, μαγχώδεις διαταραχές κτλ. Και αυτά είναι λίγα τα οποία συμβαίνουν. Όσο απομακρύνεται ο άνθρωπος από σταθερές, όσο καλλιεργεί τη βία, όσο απομακρύνεται από αυτό το οποίο ονομάζεται συνάντηση προσώπου και πηγαίνει προς μια νοοτροπία που σου λέει συνεχώς ζήστο ή κάντο αυτό επειδή ακριβώς το θες. Αφού το θες σημαίνει ότι είναι και καλό. Αφού το θέλεις σημαίνει ότι μπορείς και να το κάνεις ή πρέπει και να το κάνεις. Λοιπόν, τόσο να ξέρετε ότι οι ψυχολόγοι θα έχουν δουλειά και τα τυβάνια τους μόνιμα γεμάτα. Αυτό εδώ πέρα να το ξέρετε. Αλλά κοιτάξτε τι γίνεται τώρα. Επειδή και οι ψυχολόγοι είναι ανέτοιμοι, είμαστε ανέτοιμοι κι εμείς οι ίδιοι, είμαστε τυφλοί, δεν είναι. Είμαστε ανέτοιμοι να απαντήσουμε σε όλο αυτό το οντολογικό πρόβλημα το οποίο δημιουργείται. Τι γίνεται, γίνεται μια τρύπα στο νερό. Βγάζει ο ψυχολόγος τα λεφτά του, κάποια σοβαρή δουλειά δεν γίνεται, ας πούμε, και η κοινωνία συνεχίζει να πηγαίνει από το κακό στο χειρότερο. Λοιπόν, υπαρξιακό είναι το πρόβλημα. Και γιατί είναι υπαρξιακό το πρόβλημα? Γιατί δεν ξεκίνησαν τα παιδιά μας μια μέρα και γίνανε άγρια ευθερία. Τι έγινε, δεν ξεκίνησαν από μια μέρα στην άλλη να αμφισβητεί το διευθυντή, να πηγαίνει να κλωτσάει τη δασκάλα. Κάπου είδα τώρα μια ίδια δασκάλα, λέει, κάτι πέρασε. Δηλαδή λες, τι γίνεται? Αυτό δεν έγινε μια μέρα στην άλλη. Δεν ξεκίνησαν τα παιδιά μας να λώσουν συντρόφους έτσι στα 13, στα 14, στα 15 και στα 10 στα τα πουκάμισα. Όχι, αυτό έγινε εντέχνος, αυτό έγινε στοχευμένα. Αδυνατήσανε οι ρίζες τους, σιγά σιγά, αδυνατήσανε οι ρίζες τους, ξεθοριάσαμε τον προορισμό και έτσι, όπως μείνανε ξεκρέμαστα τα παιδιά μας, τι γίνανε, κατηχηθήκανε από την ατζέντα μιας νέας τάξης πραγμάτων. Λοιπόν, έχουμε μια εκεί πέρα στη θάλασσα, να την πω, κόκκινη γυναίκα. Λοιπόν, γεια σου Πόπη, έτσι πάρα τη χαιρετά. Λοιπόν, έχουμε μια γειτόνισσα, εκεί πέρα στη θάλασσα, μια κυρία, η οποία είχε μαλώσει με έναν άλλο γείτονα γιατί είχε ένα δέντρο, οπότε λέει θα σε φτιάξω. Και πήγαινε κάθε μέρα, έτσι με κοστονάκι σιγά σιγά και έριχνε λίγο αλάτι στο δέντρο του γείτονα. Πήγαινε να πει το καλοκαίρι, το ξέρανε. Το ξέρανε το δέντρο. Λίγο. Δεν πήγαινε το αεροσοπλίωνο, δεν μπορούσε. Πήγαινε λίγο. Έριχνε το αλατάκι, αλάτι, δεν ξέρανε το δέντρο, τι να κάνει. Τέλος πάντων, γείτονα του πήρε καμάρι, τώρα έχουμε αλάτι. Λοιπόν, εμείς είμαστε το πρώτο, ευτυχώς δεν έχουμε. Λοιπόν, υπάρχει ένας παιδοψυχολόγος και δάσκαλος, συγχωρέστε με αν δεν λέω το όνομά του καλά, είναι ο Χάιμ Γκίνοτ, νομίζω κάπως έτσι προφέρεται, ο οποίος λέει το εξής, ότι τα παιδιά είναι σαν το υγρό τσιμέντο, ό,τι πέσει πάνω αφήνει αποτύπωμα. Πώς ρίχνετε εδώ πέρα έξω στις ώρες της πλατείας, περπατάς εδώ πέρα και φτιάξεις το δίνο πλατεία και το βλέπεις τα πόδια της γάτας πάνω στο τσιμέντο. Πέρασε μια γάτα, τάψε, έτσι γίνεται και με την ψυχή των παιδιών. Αυτό συνέβη. Λοιπόν, όταν δεν φροντίζεις να γράφεις κάτι αγαθό, όταν εσύ αφήνεις καινή τη θέση, θα μπει κάποιος άλλος, αυτή είναι εδώ πέρα τη θέση και θα την πάρει. Όταν την ψυχή του παιδιού την αφήνεις ακατήχητη, όταν την αφήνεις απέδευτη, όταν εσύ δεν το γεμίζεις με πράγματα, δεν το γεμίζεις με χρυσόστομο και με γρηγόριο
και με βασίλειο, και με βρυπίδι, και με σκύλο. Και αν δεν το γεμίσει το παιδί με αυτά τα πράγματα, θα γεμίσει με άλλα. Μην στεναχωριέστε, θα γεμίσει με κάτι. Λοιπόν, δεν μένει καινή η θέση. Και αυτό είναι το επόμενο σημείο το οποίο θέλω να κρατήσουμε για σήμερα, αγαπητοί μου. Βία, πανσεξουαλισμός και αναρχία. Πού οφείλονται σε δύο πράγματα. Οφείλεται στην εξασθένηση των ριζών των παιδιών και στο ξεθόριασμα του προορισμού. Δημιουργούμε παιδιά τα οποία δεν ξέρουν από πού έρχονται και δεν ξέρουν πού πάνε. Ας το κρατήσουμε αυτό. Πώς όμως γίνεται αυτό, αγαπητοί μου? Πώς φτάνουν τα παιδιά μας, τα οποία είναι εκείνα τα πάλι ποτέ αχνά πλάσματα, πώς φτάνουν στο σημείο όλη τη μέρα να ασχολούνται με οτιδήποτε έχει μέσα του αίμα και σπέρμα? Αυτό κάνουν. Αυτό είναι καρκινικό αίματος και σπέρματος. Αυτό είναι. Λοιπόν, πώς φτάνουμε σε αυτό εδώ πέρα το σημείο? Λοιπόν, κανένας δεν έγινε καπνιστής καπνίζοντας 5 πακέτα, ας πούμε, έτσι, με το καλημέρα. Κανένας δεν έγινε έτσι καπνιστής. Και κανένας δεν έγινε αλκοολικός επειδή πήγε, ας πούμε, πήρε μια ταπιτζάνα και την κατέβασε κάτι και δεν έγινες έτσι. Όχι. Κάνεις ένα τσιγάρο, έκανες δεύτερο, έκανες τρίτο, τέταρτο, πέμπτο, έκτο, μια μέρα, 2 μέρες, 3 μέρες, 5 μέρες, 15 μέρες, 25 μέρες. Τα κρασάκια, τα τσιπουράκια, τα τέτοια, εμείς πίνουμε λίγο παραπάνω εκεί πέρα. Έχουμε λίγο κρύο πάνω, εμείς πίνουμε λίγο πιο πολύ. Αλλά ξέρεις, ποιες, θέλει και ένα μέτρο λίγο. Έτσι, μικρές δόσεις, οι οποίες σε καθημερινή βάση κάποια στιγμή δημιουργούν μεγάλα πάθη. Και μετά δεν μπορείς να τα ξεπροδοθείς τα πάθη τα εύκολα. Έτσι επηρεάζονται και τα παιδιά. Έτσι επηρεάζονται πάνω σε αυτά που συζητάμε σήμερα. Δεν ξύπνησαν μια μέρα, ας πούμε, και άρχισαν να χτυπιούνται μεταξύ τους. Εντάξει. Λοιπόν, ούτε άρχισαν να ασχολούνται με σεξουαλικά έτσι ταυτόχρονα. Υπάρχει στην ψυχολογία ένα φαινόμενο, με συγχωρείτε, το οποίο λέγεται συστηματική αποευαισθητοποίηση. Συστηματική αποευαισθητοποίηση. Το έχετε ακούσει? Ωραία. Λοιπόν, τι είναι αυτό? Είναι η σταδιακή έκθεση του ανθρώπου σε κάποιο ερέθισμα, ακόμα και αν αυτό σε κάποιο ερέθισμα που ακόμα και αν σε πρώτο χρόνο του προκαλεί έτσι αποτροπιασμό, ας πούμε, από τον ερωτρόπευση. Καλά, το αποτροπιασμό δεν θέλει. Λόγω του λέω. Ωραία, εντάξει. Λοιπόν, σιγά σιγά αρχίζει, συνηθίζει και μετά λες, εντάξει. Το κάνει κτήμα. Έτσι και όταν είδε πρώτη φορά, λέει, μετά λίγο. Εντάξει, είχε και λίγο μοιοπία, με συνήθισε. Λοιπόν, έτσι, είναι μια μέθοδος την οποία την εφαρμόζουμε οι ψυχολόγοι στα γραφεία όταν θέλουμε να κάνουμε έκθεση, σταδιακή έκθεση σε φοβίες. Όταν ένας άνθρωπος έχει μια φοβία, είναι μια μέθοδος που την εφαρμόζουμε. Δηλαδή, φοβάται ένας άνθρωπος με τις γάτες, παραδείγματος χάρη, του βγάζουμε μια φωτογραφία μιας γάτας, ξέρω εγώ. Μετά μπαίνουμε στη διαδικασία, πάμε μια βόλτα, στο βλέπω μακριά μια γάτα, θα μου πείτε, για αυτά πληρώνεστε και για αυτά. Λοιπόν, εντάξει. Και σιγά σπάμε τις άμυνες και ο άνθρωπος συνηθίζει κάτι το οποίο έτσι πιο μπροστά του ήταν ακουστικό. Γι' αυτά εδώ πέρα υπάρχει βιβλιογραφία. Έτσι, βρήκα 2-3 πραγματάκια έτσι, να σας αναφέρω. Για να φτάσουμε και στα δικά μας εδώ πέρα στα που συζητάμε. Λοιπόν, το ίδιο λοιπόν πράγμα συμβαίνει με τα παιδιά. Όταν ξεκινάει από πολύ νωρίς η έκθεση σε θεάματα και σε ακούσματα βίας, ακόμα και αν αυτά μοιάζουν ότι είναι αθώα και άκακα και είναι, ξέρω έτσι, καμουφλαρισμένα, όμορφα και ωραία, λοιπόν, εισάγουν τα παιδιά σε κόσμους οι οποίοι, δηλαδή, εισάγουν τα παιδιά σε κόσμους έτσι, βίαιους και πανσεξουαλιστικούς στην πορεία που δεν μπορούμε καν να φανταστούμε. Και αυτό μπορεί να ξεκινήσει, ας πούμε, από πολύ απλά παιδικά που βλέπεις τηλεόραση. Αυτό μπορεί να ξεκινήσει από την τηλεόραση που παίζει ειδήσεις όλη μέρα. Εμείς δεν καταλαβαίνουμε τίποτα, δεν μας αγγίζει. Το παιδί όμως, εκείνο τραβάει πληροφορίες. Προσέξτε. Θα μου πείτε, ακόμα και παιδικά μου, ακόμα και παιδικά μου είναι για παιδιά. Βεβαίως, ακόμα και παιδικά μου είναι για παιδιά. Θυμάμαι στο πανεπιστήμιο τότε, τώρα στο λέω, το αποκαλύφθηκε καλά. Έχω εδώ πέρα σημειωμένα κάποιες μικρές έρευνες. Θυμάστε το παιδικό με το Bill Pitt, το κογιό που κυνηγούσε το. Ήταν μια από τις πρώτες διαχρονικές έρευνες. Ήταν ένα κλασικό παιδικό που είναι ένα κογιό και κυνηγάει ένα πουλί, ας πούμε. Και όλη την ώρα το κογιό του πέφτει και κάνει τεράνι. Μια από τις πρώτες διαχρονικές έρευνες που είχαν γίνει πάνω σε αυτό το θέμα, δεν θυμάμαι τον ερευνητή, αυτό το λέω από μνήμης, ήταν διαχρονική έρευνα σημαίνει ότι κάνουμε μια μελέτη τώρα, ας πούμε τα παιδιά στην ηλικία των 5 ετών, των 6, και τα ξαναβλέπω μέσα σε 15 χρόνια πώς έχουν εξελιχθεί σαν ενήλικες.
Τέλος πάντων, ήταν πολύ μεγάλη μελέτη σε όλη την Αμερική, είχε πολλά, νομίζω 2.000 άτομα. Δεν το θυμάμαι το καλά, σου την αλήθεια. Είχε δείξει κάτι ποσοστά τη τάξη του 60, του 70%. Τα παιδιά που είχαν τηλεόραση και βλέπαν τηλεόραση στην παιδική ηλικία είχαν 60% περισσότερα πλεξίματα με τον νόμο κάποια στιγμή, ας πούμε, μετά από 15 χρόνια. Κάτι τρομακτικά, ας πούμε. Τρομακτικά αποτελέσματα. Έχουμε έρευνες που έχω εδώ πέρα 2-3 έχω σημειώσει για εσάς. Έχω, ας πούμε, από το 2008 μία, όπου καταλήγει ότι υπάρχει μια, της Βασιλιάδη, υπάρχει μια ευαίσθητη περίοδος πριν την ηλικία των 8 ετών, όπου τα παιδιά υφίσταται μακροχρόνιες συνέπειες καλλιέργειας επιθετικών τρόπων συμπεριφοράς από την παρακολούθηση δύο τηλεοπτικών προγραμμάτων. Έχουμε, ας πούμε, έχω μία του 2004 από Νικολάου, όπου λέει η επιθετική και βίαιη συμπεριφορά ενός ατόμου είναι αποτέλεσμα μάθησης από οικογενειακό και εξωοικογενειακό περιβάλλον, κυρίως μέσα μαζικής ενημέρωσης. Αυτή εδώ πέρα είναι έρευνα στις τελευταίες 15 ετίες, παραδείγματος χάρη. Και έχουμε και πιο μπροστά. Έχουμε μια τη Σουέδα, του Άντερσον και τα λοιπά. Από στο τέλος μπορώ να του δώσω εδώ πέρα και βιογραφία. Λοιπόν, γιατί τα λέμε αυτά? Τηλεόραση, μουσική και διαδίκτυο κατοικούν τα παιδιά σε μια κουλτούρα βίας και μια κουλτούρα σεξ, προκαλώντας ανυπολόγιστες ζημιές στη μετέπειτα πορεία τους. Ας κρατήσουμε και αυτό εδώ πέρα σαν ένα σημείο από τη σημερινή μας συνάντηση. Πώς γίνεται αυτό? Σταδιακή έκθεση. Θα θυμάστε το που είπαμε, συστηματική αποδεσιστοποίηση. Λοιπόν, και θα ρωτήσει κάποιος. Ωραία. Είναι η τηλεόραση. Ωραία. Είναι το ραδιόφωνο. Ωραία. Είναι τα τραγούδια. Είναι οι ειδήσεις. Είναι όλα αυτά εδώ πέρα τα πράγματα. Άμα κλείσω την τηλεόραση, και άμα κλείσω το ραδιόφωνο, και άμα σταματήσω να παίζω ειδήσεις, το πρόβλημά μου λύθηκε? Όχι. Το πρόβλημα δεν λύθηκε. Γιατί αυτό που βλέπουμε πλέον είναι ότι θα μιλήσω για τα ελληνικά δεδομένα. Βλέπουμε πολλές φορές, έτσι, όλο το πιο έντονα τα τελευταία, και το σχολείο να ευθυγραμμίζεται σιγά σιγά, η εκπαίδευση να ευθυγραμμίζεται, η κρατική εκπαίδευση να ευθυγραμμίζονται πάνω στην εισαγωγή των παιδιών σε κόσμους για τους οποίους δεν είναι έτοιμα. Λοιπόν, και βλέπουμε να υπάρχουν εξίσου καταστροφικά αποτελέσματα με την τηλεόραση και με το διαδίκτυο. Αφού λοιπόν μου δόθηκε βήμα, εσείς με καλέσατε, αφού με καλέσατε, θα σας μιλήσω. Λοιπόν, είπα να αξιοποιήσω την ευκαιρία αυτή και να πούμε 2-3 πραγματάκια, μέρα που είναι, έχουμε λειτουργήσει ιεράρχηση εδώ πέρα, για ένα θεματάκι το οποίο μας έχει απασχολήσει πάρα πολύ τελευταία, δεν ξέρω αν το έχετε ακούσει, είναι η διαφυλική αγωγή στην εκπαίδευση. Το έχουμε ακούσει καθόλου αυτό? Διαφυλική αγωγή στην εκπαίδευση. Πολύ ωραία. Τι γίνεται? Χρόνια τώρα, πέτα, με του σαλαμιού, τι κάνουμε? Αρχίζουμε και αποδομούμε, αποιεροποιούμε οτιδήποτε παραδοσιακό, οτιδήποτε ιερό, οτιδήποτε όσιο, οτιδήποτε αποτελεί ρακοκοκαλιά και συνδετικό παράγοντα της κοινωνίας μας, έτσι, εδώ και χιλιάδες χρόνια. Λοιπόν, και αυτό εδώ πέρα γίνεται κάτω από έναν μανδύα μιας δίθεν επιστημονικότητας με τον πλέον αντιεπιστημονικό τρόπο. Έχουν λησάξει να κατηχήσουν τα παιδιά μας και να τα εισαγάγουν σε κόσμους για τους οποίους ούτε τα παιδιά είναι έτοιμα, αλλά δεν υπάρχει και καλή πρόθεση από τα κέντρα που γίνεται αυτό. Λοιπόν, και θέλουν, ας πούμε, να τα ξεκλακέψουν τα παιδιά μας και να τα γλιτώσουν από τους σκοτεινούς νόες που τα φέρανε σε αυτόν εδώ πέρα τον κόσμο. Λοιπόν, διαφυλική αγωγή στην εκπαίδευση. Μάλιστα. Για να δούμε κάποια σημεία πάνω σε αυτό το κομμάτι. Μιλήσανε, ας πούμε, για διαφυλική αγωγή. Ήρθαν και σας είπανε, μπορεί να σας στείλανε στη σχολεία χαρτάκια να κάνουν αυτό, αγωγή, ναι, κτλ. Διαφυλική αγωγή. Πάμε να το πούμε. Ο όρος διαφυλική αγωγή είναι από μόνος του ένας όρος προβληματικός. Είναι προβληματικός από πολλές απόψεις. Γιατί τι εννοούμε όταν λέμε διαφυλική αγωγή? Ποιος ορίζει αυτό το οποίο λέγεται διαφυλική αγωγή? Εννοούμε δύο πράγματα. Με τι κριτήρια φτάνουμε στο σημείο να μιλήσουμε, ας πούμε, και να έρθουμε σε αυτή? Με ποια κριτήρια πραγματοποιείται? Διαφυλική αγωγή, για παράδειγμα, συναντά κανένας στην παιδαγωγική του Αγίου Άντρου Χρυσοστόμου. Μπορείτε να αναζητήσετε υπάρχει παιδαγωγική του Αγίου Χρυσοστόμου του κυρίου Χαρώνη, αν δεν κάνω λάθος, στο δεύτερο τόμο. Υπάρχει εκεί πέρα ένα τέτοιο που λέγεται η γενετήσια επιθυμία και η αγωγή της. Αυτό είναι η διαφυλική αγωγή.
Είναι διαφυλική αγωγή. Λοιπόν, σεξουαλική αγωγή είναι στην ουσία. Αυτό. Λοιπόν, ο Χρυσόδουλος. Διαφυλική αγωγή. Αυτό θα διδάξουν τα παιδιά. Αυτό διδάσκονται. Διαφυλική αγωγή μπορεί κάποιο να αναζητήσει, παραδείγματος χάρη, στα εγχειρίδια του Υπουργείου Παιδείας. Έχει επιληθεί ο κύριος συζητητής, έχουμε τετράδια του 2000, του 2007 και του 2008. Έτσι, και εκεί πέρα, διαφυλική αγωγή είναι αυτό. Διαφυλική αγωγή προωθεί τη ΛΟΑΤΚΙ Plus κοινότητα. Λοιπόν, η οποία αναφέρεται, ξέρω, στα πρώτες φίλου κτλ. Τι από όλα αυτά είναι διαφυλική αγωγή, ένα παράδειγμα. Γιατί αν κάτσει κάποιος και μελετήσει, ας πούμε, θα συνειδητοποιήσει ότι πρόκειται για think tanks τα οποία είναι όλα αυτά αντικρουόμενα μεταξύ τους. Λένε, θα διδάξουμε λέει, τα παιδιά σας, θα κατηχήσουμε τα παιδιά σας. Γιατί τα λέγω όλα αυτά, για να καταλάβετε πώς φτάνουν σε μια κοινωνία πανσεξουαλισμού, έτσι. Και πώς δεν είναι μόνο τηλεόραση και το ραδιόφωνο πλέον. Εδώ πέρα το παιχνίδι έχει χοντρίνει. Λοιπόν, έχουμε το παιδευτικό σύστημα να δει μέσα. Και βλέπουμε αντικρουόμενα πράγματα. Τι είναι αυτό, ένα πράγμα. Δεύτερο σημείο. Ποιος θα διδάξει διαφυλική αγωγή? Ποιος? Με τι προσόντα? Με τι κριτήρια? Από ποιον θα ελέγχεται? Ποιος θα κάνει mentoring σε αυτόν τον άνθρωπο? Δηλαδή, πώς θα γίνει αυτό? Δηλαδή, τι γνώσεις θα έχει αυτός ο άνθρωπος που θα ρίξει το στόμα του να πάει? Εγώ δεν μπορώ να φτάσω. Στο λέω. Εγώ δεν μπορώ. Λοιπόν, δηλαδή, πώς και τι θα πει αυτό? Αρκεί να είναι γιατρός, αρκεί να είναι ψυχολόγος, αρκεί να είναι δάσκαλος, εγώ, καθηγητής, παπάς, δεν ξέρω τι. Δηλαδή, τι να έχει δύο μεταπτυχιακά? Πώς θα γίνει αυτό? Λοιπόν, και πάνω σε τι ας πούμε θα διδάξει αυτός ο άνθρωπος, ο οποίος θα κληθεί να κάνει αυτό το πράγμα. Δεν υπάρχει λόγος να αναφερθούμε ονομαστικά, εμείς δεν αναφέρουμε εδώ πέρα, αλλά θα βρείτε ανθρώπους σε όλες τις βαθμίδες της εκπαίδευσης, οι οποίοι έχουν μεταπτυχιακά, διδακτορικά και οι οποίοι κόπτονται υπέρ της ένταξης, ας πούμε, αντίστοιχων μαθημάτων, ξέρω εγώ, μέσα στα σχολεία και αναθεματίζουν οτιδήποτε παραδοσιακό έχουμε μέχρι σήμερα. Είναι όλοι αυτοί κατάλληλοι να διδάξουν διαφυλική αγωγή? Εμείς είμαστε έτοιμοι, είμαστε εμείς κατάλληλοι? Ας το κρατήσουμε αυτό. Δεύτερο σημείο. Ένα σημείο τρίτο. Ποιο είναι το κίνητρό μας εμάς για να ασχοληθούμε με αυτό το θέμα? Για ποιο λόγο να πούμε σε αυτές τις ηλικίες, ας πούμε, στην ηλικία των 5, των 6, των 8, των 10, των 12, για ποιο λόγο? Δηλαδή, να πούμε τι, να κάνουμε τι? Τι έχουμε να κερδίσουμε, ποιος είναι ο λόγος? Και ένα τέταρτο σημείο. Έστω ότι ξεπερνάμε τα προηγούμενα. Έστω ότι συμφωνούμε και μιλάμε για το ίδιο πράγμα, όταν μιλάμε για διαφυλική αγωγή. Έστω ότι βρίσκουμε κατάλληλους ανθρώπους οι οποίοι είναι έτοιμοι να διδάξουν αυτά τα πραγματάκια. Και έστω ότι το κίνητρό μας είναι αγαθό. Υπάρχει ένα βασικό ερώτημα. Αυτό εδώ πέρα, το οποίο θα πούμε σε διαδικασία να διδάξουμε, είναι κάτι το οποίο μπορεί να συμβαδίσει παράλληλα με αυτό το οποίο ονομάζεται ορθόδοξη παράδοση? Προσέξτε, δεν απορρίπτουμε οτιδήποτε επιστημονικό. Όχι. Η δυσχυλιετής εμπειρία της Μάνας Εκκλησίας μας δείχνει ότι η επιστήμη μπορεί να πορευτεί απόλυτα αρμονικά μαζί με την παράδοση. Λοιπόν, οπότε επιχειρετέ κάνουμε κύκλο σε αυτό το πρόβλημα το οποίο δημιουργήθηκε. Αυτό είναι ένα μικρό παράδειγμα. Είναι ένα μικρό παράδειγμα του μεγέθους του προβλήματος το οποίο αντιμετωπίζουμε σήμερα στην κοινωνία μας. Δεν είναι μόνο η τηλεόραση, δεν είναι μόνο το διαδίκτυο, είναι και το σχολείο, είναι η εκπαίδευση, είναι η απουσία λόγου από τους διοικούντες, είναι η απουσία, η φήμωση των πνευματικών ανθρώπων, είναι η γενικευμένη επίθεση η οποία γίνεται στα παιδιά μας. Να έχετε ότι όλοι όμως όσοι προωθούν τέτοια πράγματα, έτσι να ξέρετε ότι είναι σαν τους κούφιους ντενεκέδες. Κάνουν θόρυβο εξωτερικά, μέσα όμως να ξέρετε είναι άδειοι. Είναι άδειοι. Το πρόβλημά μας σήμερα. Το πρόβλημα μας είναι ότι οι άνθρωποι οι οποίοι έχουν μέσα τους έτσι ένα υλικό, έχουν μια ποιότητα, είναι γεμάτοι με ανασφάλειες. Ενώ οι άνθρωποι οι οποίοι μέσα τους είναι κούφιοι, δεν είναι τίποτα, είναι γεμάτοι αυτοπεποίθηση. Νιώθουμε από παντού να πιεζόμαστε σήμερα. Και λέμε γιατί τύπος, όχι. Είναι επειδή εμείς δεν μιλάμε. Και φτάνουμε, έτσι, για να μην σας κουράσω πάρα πολύ, στο τι κάνουμε εμείς. Με αυτά και με εκείνα. Φτάνουμε να δούμε στο τι κάνουμε εμείς, τι πρέπει να κάνουμε εμείς ως γονείς, τι πρέπει να κάνουμε ως παππούδες, ως γιαγιάδες, τι πρέπει να κάνουμε ως εκκλησία, ως σχολείο. Αυτό ακριβώς. Το πρώτο πράγμα είναι το να μιλάμε. Να μιλάμε παντού. Μην φοβάστε να μιλήσετε. Μην φοβάστε να μιλήσετε. Όπου σταθείτε και όπου βρεθείτε. Μην φοβάστε να αρθρώσετε λόγο υπό τον φόβο του να μην περιθωριοποιηθείτε. Έτσι, υπό τον φόβο του να μην σας κακολογήσει κάποιος. Ποιος σας κακολογήσει? Δημοσιογράφοι, ας κακολογήσουν. Ποιος? Η τηλεόραση. Ποιος? Η πολιτική. Ας κακολογήσουν ποιος θέλει. Ας μας περιθωριοποιήσουν, ας μας κυνηγήσουν, ας μας προκαλέσουν, εκτός πάντων ό,τι θέλουν να μας κάνουν, ανοίγετε το στόμα σας και μιλάτε.
Δεύτερον, κατηχήστε τα παιδιά σας στα σπίτια σας. Κάντε τα σπίτια σας κρυφά σχολιά, κάντε τα σπίτια σας φανερά σχολιά. Από μικρά ακόμα γεμίστε τις καρέκλες εκεί πέρα του μυαλού τους, τις καρέκλες της ψυχής τους. Γεμίστε τις καρέκλες αυτές με Χριστό, γεμίστε τις με πατρίδα, γεμίστε τις για να θρέψουν οι ρίζες των παιδιών και για να φουντώσει ξανά ο προορισμός τους. Έτσι, λοιπόν, να μην βρει άδεια τη θέση όλη αυτή η νέα τάξη των πραγμάτων. Ένα τρίτο πραγματάκι. Προσπαθείτε να έχετε επαφή με ανθρώπους. Μην απομονώνεστε. Έτσι όπως είστε πάρα πολύ ωραία στην παρέα. Είδα τα παιδιά πριν τα χάρηκα. Έτσι, η κοινωνία, κοινωνία. Όταν ο άνθρωπος, ξέρετε, απομονώνεται, γίνεται εύκολο θύραμα. Όταν οι άνθρωποι έρχονται και φτιάχνουν κοινωνίες, εκεί πέρα, αγαπητοί μου, εκεί πέρα πολύ πιο δύσκολα, έτσι, κάμπτεται το ηθικό, κάμπτονται οι αντιστάσεις. Οργανωθείτε γύρω από τις εννοήσεις, οργανωθείτε γύρω από τις παρέες, οργανωθείτε γύρω από το σχολείο, στηρίξτε τέτοιες προσπάθειες. Στηρίξτε, γιατί και αυτοί οι δάσκαλοι θέλουν βοήθεια για να γίνουν αυτά τα πράγματα. Και κάνετε αυτά από πολύ μικρές ηλικίες. Βάλτε και τα παιδιά σας από πολύ μικρές ηλικίες σε αυτήν εδώ πέρα τη διαδικασία. Με συγχωρείτε. Ένα τέταρτο κομματάκι, ένα τέταρτο πραγματάκι. Αφιερώστε χρόνο στα παιδιά σας. Ξοδέψτε χρόνο για τα παιδιά σας. Δώστε τους χρόνο. Κάθε μέρα. Όταν εσείς λείπετε από δίπλα τους, θα πάει να κάτσει κάποιος άλλος. Η θέση δεν είναι άδεια. Εάν είστε κάτι με το παιδί σου, θα κάτσει τηλεόραση. Εάν είστε κάτι με το παιδί σου, θα κάτσει και το τέτοιο. Καθίστε με τα παιδιά σας. Ειδικά όταν είναι μικρά. Προσπαθήστε να τους δώσετε χρόνο καθημερινά. 10 λεπτά, μισή ώρα, 20 λεπτά, όσο χρόνο μπορείτε. Ένα πέμπτο. Μιλήστε στα μεγαλύτερα παιδιά σας ανοιχτά. Μιλήστε τους. Εσείς, σαν γονείς. Μιλήστε τους για την βία. Μιλήστε τους για το σεξ. Μιλήστε τους. Εσείς μιλήστε τους. Μάθετε να το κάνετε. Αν δεν το κάνετε εσείς, θα μπουν στο YouTube, θα μπουν στο Telegram, στο chat, και στο ένα και στο άλλο. Όχι, να τους μιλήσετε εσείς μέσα στο σπίτι. Αφήστε τις ντροπές και αφήστε τα μισόλογα. Και ένα τελευταίο κομματάκι, για εσάς τουλάχιστον. Τα παιδιά σας μην τα πιέζετε για τίποτα. Εσείς όμως προσπαθήστε να έχετε μυστηριακή ζωή. Όσοι πιστεύετε, προσπαθήστε να έχετε μυστηριακή ζωή. Προσπαθήστε να εξομολογηθείτε. Να κοινωνάτε ό,τι σας λέω εδώ, με μαθηκός εκεί πέρα, και ξέρετε, είναι μια πολύ ωραία φράση αυτό, η φράση γόνατα. Ό,τι έχετε να πείτε στα παιδιά σας, σε μικρές ηλικίες τα λέτε, όταν ζουν μεταδρόμους, θα τα λέτε στην Παναγία να το λέτε στα παιδιά σας. Λοιπόν, αυτά τα λίγα είχα να σου πω εγώ. Ελπίζω να μην χάλασατε την όμορφη ατμόσφαιρα που είχαν φτιάξει τα παιδιά. Έτσι, δεν με φωνάζω στους λίγους για ευχάριστα πράγματα εμένα. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε ένα μικρό σαμά τα πράγματα τα οποία συζητήσαμε. Το πρώτο κομμάτι είναι ότι ο άνθρωπος είναι τρία πράγματα: είναι γονίδια, είναι περιβάλλον και είναι επιλογή. Εμείς ασχολούμαστε με το περιβάλλον, γιατί εμείς είμαστε το περιβάλλον. Σκοπός μας είναι να δημιουργήσουμε ρίζες και προορισμό στα παιδιά και να τα κάνουμε ωφέλιμα για την κοινωνία. Ένα πρώτο. Δεύτερον, από τη δουλειά της μαμάς ξεκινάει η αγωγή και είναι το πρώτο μέρος, είναι το πρώτο στάδιο στο οποίο μπορούμε να παρέμβουμε. Το δεύτερο στάδιο είναι η πρώτη παιδική ηλικία μέχρι τα 5-6 έτη. Και το τρίτο στάδιο που μπορούμε να κάνουμε καθοριστικές, που κάνουμε παρεμβάσεις, όχι πλέον καθοριστικές, αλλά κάνουμε παρεμβάσεις είναι από τα 6 μέχρι τα 12 έτη. Ένα τρίτο σημείο είναι ότι ό,τι καλλιεργήσουμε σε αυτές τις ηλικίες πολλαπλασιάζεται. Ένα τέταρτο σημείο είναι βία, πανσεξουαλισμός και αναρχία, είναι αποτελέσματα της εξασθένησης των ριζών και του προορισμού. Όταν μπαίνουμε στη διαδικασία και αφήνουμε καινή θέση, κάποιος θα την πάρει. Πέμπτο σημείο, πώς γίνεται αυτό, πώς τα παιδιά μας εισάγονται σε τέτοιους κόσμους, με συγχωρείτε, συστηματική αποδεστοποίηση. Έκθεση σταδιακή από πολύ μικρές ηλικίες. Έκτο σημείο είναι η γενικευμένη επίθεση που γίνεται. Δεν είναι μόνο το τηλεόραση, δεν είναι μόνο το ραδιόφωνο, δεν είναι μόνο το διαδίκτυο, είναι και το εκπαιδευτικό σύστημα πλέον. Φυσικά υπάρχουν και ελαφρές εξαιρέσεις. Έτσι, είναι όλη η κατάσταση, όλη η δόμηση της κοινωνίας. Ζούμε κάτι χειρότερο από εφιάλτη, το οποίο φαίνεται να γίνει και να χειροτερέψει τα επόμενα χρόνια. Λοιπόν, δεν πειράζει. Καθένας τη δουλειά του. Και ένα τελευταίο κομμάτι, 7 σημεία. Ξεκινήστε να μιλάτε ανοιχτά. Προσπαθήστε να κατηχήσετε τα παιδιά σας μέσα στο σπίτι. Κάνετε μικρές ομάδες και πάτε και τα παιδάκια σας σε αυτές τις ομάδες. Παρεούλες το ένα το άλλο κτλ. Ξοδέψτε χρόνο με τα παιδιά σας. Μιλήστε στα παιδιά σας ανοιχτά και προσπαθήστε να έχετε μυστηριακή ζωή. Σας ευχαριστώ πολύ.
για τα όσα πραγματικά διαφωτιστικά μας είπε και θα δώσουμε χρόνο για ερωτήσεις, να μπορέσετε και εσείς να θέσετε τα ερωτήματά σας, για να σας δώσω και εγώ λίγο χρόνο να σκεφτείτε πάνω σε αυτά. Να συμπληρώσω, κύριε Ελευθεριάδη, ότι αυτά που μας είπατε τα ζούμε ως γονείς και εκπαιδευτικοί στα σχολεία μας ακριβώς έτσι. Θα μπορούσε να έχει, μάλλον έχει κάνει ένα ψυχογράφημα γονιών, εκπαιδευτικών και παιδιών, και η πραγματικότητα που ζούμε καθημερινά, η βία και ο πανσεξουαλισμός. Πραγματικά τα παιδιά είναι εκτεθμένα, είναι άλλα παιδιά. Έχουν πραγματικά πολλά προβλήματα. Προβλήματα όχι παιδικής φύσεως, ενήλικες άλλων γενεών δεν αντιμετώπιζαν τέτοια ψυχολογικά βάρη. Είναι κουρασμένα παιδιά. Θα μπορούσαμε να τα πούμε παιδαριογέροντες, αλλά όχι ως προς τη σοφία, ως προς την κούραση και την εξάντληση. Είναι παιδιά εξαντλημένα από την έκθεση σε όλη αυτή τη βία. Εγώ ήθελα να σταθώ σε ένα σημείο. Σε πάρα πολλά σημεία, αλλά να σταθώ σε ένα. Είπατε ότι η διαφιλική αγωγή είναι αντιεπιστημονική. Άρα, με τον τρόπο που προωθείτε, άρα οι εκπαιδευτικοί υποχρεώνονται κατά κάποιο τρόπο να εφαρμόσουν κάτι αντιεπιστημονικό. Είναι ερώτημα. Η επιστημονική κοινότητα γιατί το ανέχεται αυτό. Μετά θα μπορούσαμε να πούμε γιατί οι εκπαιδευτικοί το ανέχονται και γιατί οι γονείς το ανέχονται αυτό. Το αντιεπιστημονικό και γιατί οι αρμόδιοι το προωθούν στα σχολεία. Αυτό είναι ένα πολύ σοβαρό θέμα, γιατί αν φτάσαμε στο σημείο σαν κοινωνία να εκθέτουμε τα παιδιά σε ένα τόσο μεγάλο κίνδυνο, έχουμε βάλει τελεία στο μέλλον μας. Και ένα ερώτημα το οποίο θα μας απασχολήσει, συνδέεται το προηγούμενο, αλλά θα μας απασχολήσει πολύ έντονα και πολύ άμεσα. Τι θα συμβεί σε ένα παιδί που μεγαλώνει με δύο γονείς του ίδιου φύλου, γιατί αυτό θα το αντιμετωπίσουμε και επισήμως πια, κάτι που θα γίνει νόμιμο και θα πρέπει τα παιδιά αυτά να συμβιώσουν με παιδιά που ζουν σε οικογένειες παραδοσιακές, με μητέρα και πατέρα. Θέλω να μου πείτε, αν μπορείτε να φανταστείτε, ή αν έχετε γνωρίσει τέτοια περίπτωση, παιδιά που έχουν φτάσει στα 15 τους χρόνια και δεν έχουν γνωρίσει μάνα, γιατί μεγαλώνουν με δύο άντρες, ή δεν έχουν γνωρίσει πατέρα, γιατί μεγαλώνουν δύο γυναίκες. Ευχαριστώ. Κοιτάξτε, τώρα είναι πάρα πολλά όλα αυτά. Αν ξεκινήσουμε από το τέλος προς την αρχή, θα σας μιλήσω ως ψυχολόγος. Για να πάει να γίνει μια τέτοια τομή, ας βγάλουμε απ' έξω τις προσωπικές πεποιθήσεις του καθενός, ας βγάλουμε τις προσωπικές πεποιθήσεις του οποίου ο καθένας, ας βγάλουμε την πατερική μας παράδοση απ' έξω, να τα αφήσουμε όλα απ' έξω, να προσπαθήσουμε να το δούμε στεγνά το θέμα, έτσι, στεγνά, καθαρά, έτσι, σαν επιστημονικά. Πας να κάνεις μια αλλαγή. Ωραία, πας να νομοθετήσεις μια αλλαγή. Πάρα πολύ ωραία. Πας να νομοθετήσεις μια αλλαγή η οποία έρχεται και η οποία ανατρέπει έναν βασικό πολιτιστικό και όχι μόνο πυλώνα, ας πούμε, χιλιάδων ετών, εντάξει, και πας να το κάνεις αυτό, δηλαδή, επικαλούμενος, ας πούμε, τα ανθρώπινα δικαιώματα κτλ. Πολύ ωραία, εγώ συμφωνώ. Μιλάμε καθαρά για την τεκνοθεσία, για την παρένθετη πατρότητα ή μητρότητα, γιατί κατά τα άλλα νομίζω ότι η σύναψη, ας πούμε, σχέσεις μεταξύ ανθρώπων του ιδίου φύλου είναι κάτι το οποίο νομοθετικά, ας πούμε, πλέον υπάρχει. Υπάρχει ο σύμφωνος συμβίωσης, οπότε δεν έχουν κάνει θέμα. Δηλαδή, έχουν λυθεί κρατικά θέματα. Οπότε μιλάμε καθαρά για τα παιδιά. Και πώς να το κάνεις αυτό, πώς να κάνεις αυτή την αλλαγή μέσα σε ένα τρίμηνο, σε ένα εξάμηνο, σε έναν χρόνο, χωρίς να έχεις καμία σοβαρή, ας πούμε, κανένα σοβαρό επιστημονικό αίρεσμα, χωρίς να έχεις διαχρονικές έρευνες για το τι επιπτώσεις. Φυσικά και δεν μπορώ να σας απαντήσω, γιατί δεν υπάρχουν έρευνες για αυτό το πράγμα. Δεν υπάρχει σοβαρή. Δηλαδή, ένα χάπι πάμε να δώσουμε, ένα χάπι να βγάλουμε, ένα δεπό πάμε να δώσουμε και κάνουμε, ξέρω, 10 χρόνια και 15 έρευνες. Και πας τώρα να ανατρέψεις, ας πούμε, την πατρότητα και τη μητρότητα όπως ξέρουμε μέχρι σήμερα, να νομοθετήσεις κάτι τέτοιο και το κάνεις, ας πούμε, χωρίς να υπάρχει κανένα δεδομένο. Δηλαδή, ή ηλίθιος είσαι, ή εκάθαρος. Ένα τα δύο. Ξεκινάμε τα βασικά. Νομίζω ότι σας απάντησα στο δεύτερο λοιπόν. Τώρα, από εκεί και πέρα, εντάξει,
Το μαθηματικό κομμάτι σας λέω στο αφήνω απ' έξω. Σας απαντώ σαν ψυχολόγος τώρα. Ένα. Δεύτερο. Πάμε στα σχολεία, όλα αυτά που σας είπα. Μα τι να σας απαντήσω, μπορεί να γίνει χειρότερα κτλ. Μα έχουμε πιάσει πάτο. Μα έχουμε πιάσει πάτο. Μα γιατί δεν μιλάμε, λέει, η επιστημονική κοινότητα. Μα όποιος πληρώνει καθορίζει. Δεν είναι ο ίδιος. Ποιος πληρώνει είναι αυτό. Ξέρω εγώ τώρα. Τι να σας πω. Και γιατί όποιος μιλάει μετά, εντάξει, δεν σφίγγεται, χάνεται. Είναι πάρα πολύ απλό. Ο γονείς λέει δεν κάνουν τίποτα. Τι να κάνουν, δηλαδή, τι να κάνουν, να πάρουν τα όπλα, να σκοτώσουν. Έχουμε φτάσει σε σημεία, σε τέτοια σημεία, που μόνο ο Θεός μας σώζει. Να το ξέρετε αυτό. Δεν σώζεται η κατάσταση. Θα μας σώσει ο Θεός. Εμείς τι κάνουμε, λίγο θα μιλήσουμε, λίγο θα προσευχηθούμε και περιμένουμε. Δεν πρόβλημα κάτι άλλο. Δηλαδή είναι τόσο τραγικό. Λέει, γιατί δεν κάνουν κάτι, λέει οι δάσκαλοι. Ποιος είναι ο δάσκαλος ο οποίος παίρνει 780 ευρώ ο νεοδιόριστος και πάει στο Καστελόρισο, στην Αστυπάλαια και στη Σαντορίνη να βρει σπίτι και να κάνει τι, ας πούμε. Δεν μπορεί να ταΐσει το παιδί, δεν μπορεί να ταΐσει το σπίτι του. Και θα κάνει τι, θα σηκώσει έτσι και θα. Πώς. Είναι τόσο καλά δομημένο από παντού όλο αυτό το οποίο βιώνουμε. Που ανθρωπίνως δεν λύνεται η κατάσταση. Σας το λέω. Είναι προσωπική μου άποψη. Μπορεί να κάνω λάθος. Εγώ πιστεύω ότι ανθρωπίνως δεν λύνεται. Οπότε, ας προσπαθήσουμε όσο μπορούμε ο καθένας να καλλιεργήσει μια μυστηριακή ζωή. Όσο μπορούμε να μείνουμε ένας δίπλα στον άλλον. Έτσι. Αφήνοντας ό,τι μπορούμε έτσι, στη γυναίκα σου, στον άλλον σου. Είναι κάτι πολύ ωραίο στο θεατρικό που είπατε. Και τον Άγιο Παναγιώτο Χρυσόστομος το έλεγε αυτό που λέει ότι η ομόνοια μεταξύ του ζευγαριού, μου άρεσε πάρα πολύ αυτό, μου άρεσε πάρα πολύ αυτή η διαφάνεια. Ξεκινήστε έτσι με τον άντρα σας, με τη γυναίκα σας, ξεκινήστε με τα παιδάκια σας, ξεκινήστε λίγο με τον γείτονά σας, με το ένα με το άλλο, προσπαθήστε λίγο να βάλετε λίγο μπροστά την μυστηριακή ζωή ξανά και περιμένουμε τον Θεό να δώσει λύση. Δεν υπάρχει. Προς τους καθηγητές, κατά πρώτον, προς τον Σύλλογο Απόστολος Παύλος, που από το 1924 ο Σύλλογος Πετικίνης, φέτο πριν 100 χρόνια, δίνει ένα νόημα ζωής στην πόλη. Πολύ μεγάλη επέτειο. Να ζούμε, να θυμόμαστε τους προτεστάζους και να τους ακολουθούμε. Άλλωστε, αυτό κάνει το 4ο γυμνάσιο, γι' αυτό έχει αυτή την επιτυχία. Ακολουθεί τα ίδια περασμένων γενιάς, των περασμένων γενιών μάλλον. Δεύτερον, ήταν πάρα πολύ πρωτότυπη η ιδέα των κυρίων καθηγητριών να συνδέσουν την αρχαία γραμματεία με την ποίηση, με το ένδεικτο τραγουδί και με το τι συμβαίνει στην πραγματική ζωή. Έφεραν τα παιδιά σε επαφή. Από τη μικρή πείρα των 80 χρόνων μου, έχω να σας πω το εξής. Νομίζω ότι όλοι το ξέρετε άλλωστε. Οι αρχαίοι, από τη μία πλευρά, η γραφή από την άλλη, με τους πατέρες και με τη γραφή αυτή καθ' αυτή. Και οι ελληνικές παροιμίες τα έχουν πει όλα. Εμείς δεν τα ακούμε. Εμείς τα περιφρονούμε, ιδιαίτερα η σημερινή γενεά που θέλουμε να φαινόμεθα πιο μοντέρνοι. Να φαινόμεθα ότι είμαστε πολίτες του κόσμου. Αφήσαμε εντελώς έξω την παράδοσή μας. Τρεπόμαστε να ακολουθήσουμε τις συμβουλές των γονιών μας, των δασκάλων μας, των γειτόνων μας. Απεξαρτηθήκαμε απότομα. Άλλωστε το είπε και ο κύριος ψυχολόγος, ο κύριος Ελευθεριάδης, ότι χάσαμε πια και το ριζικό μας σύστημα, χάσαμε και τον κορμό μας, χάσαμε και το ψυχόλογο τα φύλλα. Όσο πάμε, αυτά είναι τα αποτελέσματα. Είπατε για τις μητέρες.
γιατί μέχρι τα 5 χρόνια, αυτά τα πρώτα 5 βασικά χρόνια στη ζωή ενός ανθρώπου, που διαμορφώνουν την ψυχολογία του ανθρώπου, το χαρακτήρα του ανθρώπου. Από εκεί και πέρα μπορεί να αλλάξει η συμπεριφορά του, δεν αλλάζει το χαρακτήρα. Το σχολείο, το δημοτικό, πόσο ωραία το τονίσατε. Πόσο βασικό είναι το δημοτικό σχολείο με τις επιρροές που έχει από το δάσκαλο, από τους συμμαθητές, από τους γονείς, από τη μάνα που περίμενε στο σπίτι γιατί δεν δούλευε παλαιότερα. Μπορεί να μην είχαμε αυτή την ευεξία την οικονομική, αλλά είχαμε ένα άλλο περιβάλλον σπιτικό, ένα ζεστό που περίμενε το παιδί, η μάνα, το φαγητό μαγειρεμένο, η γιαγιά, ο παππούς. Αυτά αρχίζουμε και τα χάνουμε, να μην πω ότι τα χάσαμε ήδη. Και έπειτα το άλλο, το πιο σπουδαίο που τονίσατε σήμερα και συγχαρητήρια, που είσαστε πραγματικά μία φωνή, όχι πόρτος εμπειρικό, μία φωνή κράζουσα που μας προειδοποιεί ότι καλά είναι τα παιδιά και τα μέσα ενημέρωσης, αλλά όχι για όλη την ημέρα. Έλεγχος. Μας βομβαρδίζουν. Δεν μιλάμε μεταξύ μας. Δεν μιλάμε ούτε στα καφενεία πλέον οι άνθρωποι μεταξύ τους. Δεν ανταλλάσσουν απόψεις. Ο καθένας έχει ένα εργαλείο τη μέρα και μιλάει μόνος του. Δεν ανταλλάσσουν απόψεις. Δεν μπαίνει ο ένας από τον άλλον. Δεν διδάσκεται από το πάθος του. Δεν διδάσκεται από τα παθήματά του, από τις αρετές του, από τα επιτεύγματά του. Όλα πρέπει με ένα μέτρο. Δεν πρέπει να φύγει το μέτρο τη ζωή των ανθρώπων. Δεν πρέπει να χαλάσει η οικογένεια. Ναι, να δουλεύει η γυναίκα. Βεβαίως να δουλεύει. Όχι όμως το σπίτι να ρημάξει. Και ο άντρας και η γυναίκα και ο πατέρας και η μάνα και ο παππούς και η γιαγιά χρειάζονται. Είναι απαραίτητοι. Όλοι προσφέρουν. Και φυσικά η εκπαίδευση. Τώρα, αυτό που λέτε, γιατί δεν διαμαρτύρονται οι αγωγοί, το κράτος, οι νόμοι. Αφήστε τα αυτά. Διαφυλική και πολυφιλική αγωγή είναι όλα μοντέρνα. Μοντέλα πώς να μας κάνουν αφήρματα και να μας πηγαίνουν όπου θέλουν αυτοί. Χρειάζεται λίγο αντίδραση. Με συγχωρείτε, αν λέω πράγματα, κοινότητα, τα ξέρετε όλοι, τα έχουμε όλοι στο μυαλό μας. Ο κύριος Ελευθεριάδης μας τα είπε πάρα πολύ ωραία. Εσείς πρέπει να κάνετε συνεχώς μαθήματα, κύριε Ελευθεριάδη, και σε εκπαιδευτικούς και σε γονείς και σε μερικούς που εκπορεύουν τα προγράμματα του κράτους και τα διοχετεύουν και που δεν γίνεται κανένας έλεγχος εάν τηρούνται τα σωστά και τι τηρείται και τι γίνεται και στην παιδεία ακόμα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ όλους, να είστε ευλογημένοι. Λίγο μυαλό χρειάζεται. Τίποτα άλλο. Κύριε Ελευθεριάδη, πάω κατευθείαν στην ερώτηση. Συμβαίνει πολλές φορές στο σχολείο τα παιδιά να τσακώνονται στο προάβλιο, να μαζεύονται πάρα πολλά γύρω από τα δύο αυτά παιδιά που τσακώνονται και να τα παροτρύνουν να μην σταματήσουν. Ξύλο μέχρι σε σκάτω. Επίσης, εκτός σχολείου, μπορεί να δίνουν ραντεβού σε σοκάκια και να συνεχιστεί το μάτς. Το απόγευμα στο φροντιστήριο. Μπορεί και μέσα στην αίθουσα. Θέλω λοιπόν να σας ρωτήσω, τι συμβουλεύετε εμάς τους εκπαιδευτικούς και τους γονείς όταν πηγαίνουν τα παιδιά τους στο σπίτι και τους λένε «Με έκανε μαύρο στο ξύλο τάδε» και οι άλλοι του έλεγαν «Δώσ' του κι άλλες». Ευχαριστώ. Δεν είμαι ο πλέον ειδικός να απαντήσω σε θέματα τα οποία άπτονται παιδικής
κλινικής ψυχοπαθολογίας. Γιατί σε πολλές περιπτώσεις, δηλαδή στο μεγαλύτερο μέρος των περιπτώσεων, μιλάμε πλέον για ψυχοπαθολογία, ψυχοπαθολογία. Οπότε, ίσως θέλει πιο έμπειρα και πιο κατάλληλα μάτια σου πάνω σε αυτό. Ένα το κρατούμενο. Ένα δεύτερο, όταν ας πούμε έχει γεμίσει καρκίνο ο άνθρωπος, δεν μπορείς να πας σε έναν παθολόγο να σου δώσει ένα χάπι και να περάσει ο καρκίνος αυτός. Όταν εσύ έχεις μπει στη διαδικασία και έχεις μια αρρώστια, ας πούμε, βαθιά, όταν έχεις ένα τραυματισμό, δεν αρκεί ένα γιατρό. Χρειάζεται μια πολύ παραγωγική παρέμβαση η οποία γίνεται πάνω στον άνθρωπο. Μπορεί να χρειαστεί επιχείρηση, να χρειαστούν θεραπείες, να χρειαστούν ψυχοθεραπείες, να χρειαστεί ψυχολογική υποστήριξη, να χρειαστούν. Οπότε θεωρώ ότι επειδή εδώ πέρα δεν μιλάμε για κάτι το οποίο μπορεί να λυθεί με μια δράση, αντίδραση, γίνεται αυτό, θα κάνουμε αυτό, γίνεται αυτό, θα κάνουμε αυτό. Δεν μπορώ να σας απαντήσω. Δεν μπορώ να σας απαντήσω. Αυτό το οποίο μπορώ να πω σε γενικές γραμμές είναι ότι φροντίστε, τουλάχιστον όσοι μαζεύετε και εδώ πέρα σήμερα, φαντάζομαι ότι έχετε μια σχέση, έτσι ξέρω εγώ, με την Εκκλησία κτλ. Να μην υπάρχει κανένας ανεξομολόγητος μεταξύ μας. Ένα το κρατούμενο. Να μην υπάρχει δάσκαλος από αυτούς που πιστεύουν και αυτούς που δεν πιστεύουν. Έτσι, σαν δεν το λέω σαν ψυχολόγος αυτό. Τώρα, σαν άνθρωπος, να μην πηγαίνει με κανένας ακοινώνητος να μην πηγαίνει σε τάξη. 2 τα κρατούμενα. Γονιός ακοινώνητος μέσα στο σπίτι, 3 τα κρατούμενα. Τη γυναίκα σου μπορεί να την αγαπάς. Μπορεί να την φλερτάρεις, να την φλερτάρεις. 4 τα κρατούμενα. Η γυναίκα θέλει τον άντρα να τον αγαπάει, να 5 τα κρατούμενα. Δηλαδή να καλλιεργήσουμε πνευματικά αντισώματα, να καλλιεργήσουμε αντισώματα πνευματικά, είτε πνευματικά υπό το πρίσμα της Ορθόδοξης παραδόσεως, είτε πνευματικά ξέρεις με τον άνθρωπό σου. Όταν το παιδί μεγαλώνει σε περιβάλλοντα βίας, όταν από παντού παίρνει βία, βία θα κυνηγήσει, βία θα ψάξει. Όταν ας πούμε το παιδί βλέπει και έχει παραδείγματα αγάπης, όταν βλέπει τον παπά να αγκαλιάζει τη μαμά, όταν βλέπει τον παπά σου να φλερτάρει τη μαμά, όταν βλέπει τους γονείς τους να φιλιούνται, να αγκαλιάζονται, να ερωτεύονται, όταν βλέπει τον πατέρα του να μιλάει με τα αδέρφια του ή τη μαμά να μιλάει με τα αδέρφια του ή τους γονείς του να μιλάνε με τους παππούδες του. Αυτό εδώ πέρα είναι παράδειγμα. Δηλαδή αυτό είναι αντισώματα αυτά τα οποία περνάνε στο παιδί, είναι εικόνες οι οποίες εντυπώνονται. Τι να το κάνω, να το έχεις εκεί πέρα να του τσαμπουνάς, ξέρω εγώ, 1000 πράγματα, ιστορίες και πρέπει και εγώ δεν ξέρω τι, και εσύ να είσαι μαλωμένος με τη γυναίκα σου, εσύ να μην πατάς στην εκκλησία, αν πατάς στην εκκλησία να είσαι ο καλύτερος, ας πούμε, υποκριτής, όχι εσύ, οποιοδήποτε λέω, ή να μένεις στη διαδικασία και να μιλάς με τον πατέρα σου, να μιλάς με τον αδελφό σου για το χωράφι, να μαλώσεις με τον γείτονα, να βρεις τον ταρήφα στον δρόμο κτλ. Εντάξει, τι να το κάνουμε. Οπότε, εάν μπορούμε να κάνουμε κάτι που θα χτυπήσει τη ρίζα του προβλήματος, είναι αυτό. Είναι αυτό που έλεγε ο Μακαριστός του άκουγα προχθές, ο Χριστόδουλος, λέει αντίσταση και ανάκαμψη. Αυτό εδώ πέρα, για να ξαναβρούμε, λέει ότι έχουμε χάσει και για να υπερασπιστούμε, λέει ότι κινδυνεύει. Τι πρέπει να κάνουμε, πρέπει να αναμορφωθούμε μέσα στο σπίτι. Μπορεί αυτό εδώ πέρα να αλλάξει την κοινωνία, βεβαίως μπορεί. Βεβαίως. Μπορεί να αλλάξει τόσο άμεσα την κοινωνία, βεβαίως. Θέλει να σου πω ένα παράδειγμα. Το έχω ξαναπεί σε άλλο video. Άγιος Γιώργος ο Καρσλίδης. Το ξέρετε τον Άγιο Γιώργο Καρσλίδη, είναι στην γράμμα πάνω. Είναι από ένα χωριό εκεί πέρα, ένα μικρό χωριό. Ήταν ένας κουτσός, το πόδι τόσο λεπτό το πόδι ο Γιώργος. Λοιπόν, λέμε Αγίος, τώρα το φανταζόμαστε καθαρότητα, τίποτα, βρωμιάρης, τέτοιος, ιδρωμένος, με τα σκισμένα ράσα, μα το δείτε, που έμενε κτλ. Λοιπόν, τι γίνεται. Πριν ξεκινήσει ο δεύτερος παγκόσμιος πόλεμος, 10 μέρες, κλαίει ο Άγιος. Κλαίει και προσέχει. Γιατί κλαις γέροντα, μεγάλο κακό θα μας πει. Λίγο πριν ξεκινήσει λοιπόν, πριν ξεκινήσει η μαρτυρία, σε που ζουν οι άνθρωποι που τα λένε αυτά, τα ζήσατε, ζουνε. Γέροντα λέει, μεγάλο κακό θα μας πει, αλλά θα δώσω εκτός, λέει, από το χωριό μας δεν θα πεθάνει κανένας. Από το 1940 μέχρι το 1945 που τελείωσε ο πόλεμος, σε όλη την περιοχή δεν υπήρχε ένας νεκρός. Όσοι πήγαν στον πόλεμο γύρισαν και από το χωριό δεν υπήρχε κανένας νεκρός. Γιατί έγινε αυτό, δεν ξέρω. Ήταν Μάγιος εκεί πέρα, τους σκέφτησε. Ξεκινάει η φίλος, 46-49. Ο Θεός λέει, πάλι θα μας προστατεύσει, θα υπάρχουν πολλά κακά. Επειδή όμως τώρα λίγα αδερφό σκοτώνει, αδερφό θα επιτρέψει, οι 2 νεκροί θα υπάρξουν. Υπήρξαν 2 νεκροί. Γίνανε πολλά, άσανε, πήγε περιουσίες. Τους μαζεύανε, τους πήγαιναν, τους εκτελέσουν, τους γυρνούσαν πίσω. Γιατί υπήρχε ένας Άγιος, ένας. Υπήρχε άνθρωπο που τους σκέπασε. Αν λοιπόν εσύ γίνεις Άγιος, θα γιάσει το παιδί σου. Αν εσύ γίνεις Άγιος, θα γιάσει το τμήμα σου στην τάξη. Αν εσύ γίνεις Άγιος, θα γιάσει το σχολείο. Αν γίνεις Άγιος, θα γιάσει η πόλη. Και αν γίνετε 2 οι Άγιοι, θα είναι ακόμη πιο καλά. Και αν γίνουν 3 οι Άγιοι, θα είναι ακόμη πιο καλά. Και αν γίνουν 4, 5, 6, ελευθερωθούν οι